Ένα νέο καινούριο βίντεο ξεκινάει. Καλησπέρα σε όλα τα δημιουργικά πλάσματα αυτού του κόσμου. Είμαι πολύ χαρούμενη για αυτή την τσάντα. Είμαι η Κατερίνα και μαζί θα δούμε λοιπόν αυτή την όμορφη τσαντάρα. Είναι με το νήμα Κάπρι που θέλω να σας πω το τελευταίο διάστημα έχει γίνει η αγάπη μου, ο έρωτάς μου, θα το λέω σε κάθε βίντεο. Ξέρω και από εσάς, γράψτε το και στα σχόλια μου, το έχετε επιβεβαιώσει ότι σας αρέσει πάρα πολύ αυτό το νήμα. Είναι ελαφρύ, είναι μια τσάντα μεγάλη και τώρα θα την ακουμπήσω κάτω για να σας δείξω όλα τα ωραία κολπάκια που έχει. Για να δούμε τι έχουμε κάνει εδώ. Καταρχήν ανοίγει από εδώ αυτή η όμορφη τσαντούλα. Εδώ. Έχει μέσα αυτό εδώ το κολπάκι με άλλο γατζάκι, δείτε το, και με τα ωραία τα δερμάτινα πλαϊνά. Είναι αυτή η μορφή της που έχουμε κάνει αυτή τη τσαχπινιά, είναι τόσο ανάλαφρη και ωραία. Έχουμε βάλει αυτά τα ωραία δερματάκια με τα ημίκυκλα επάνω, ένα γάτζο και ένα κυκρικάκι και γίνεται κλείσιμο τσάντας με αυτόν τον τρόπο. Με άλλο νήμα από πάνω, αυτό είναι το μίντι το κόκκινο, να τη φτιάξω πάλι, να τη φτιάξω όμορφη τη ζαντούλα μας. Κλείνει από πάνω. Αυτά όλα λοιπόν θα τα δούμε μαζί βήμα-βήμα, αλλά η πιο μεγάλη τσαχπινιά σε αυτή τη τσάντα είναι το πλαϊνό. Η τσάντα αυτή έχει πλεχτεί η μισή από το πλαϊνό μέχρι εδώ στη μέση και άλλο ένα κομμάτι ίδιο που πάμε και τα ενώνουμε. Θα κάνουμε δηλαδή λίγο διαφορετικά πράγματα σήμερα. Άλλα κόλπα, να πάμε ένα βηματάκι παρακάτω. Άρα πάμε να δούμε τα υλικά και να ξεκινήσουμε μαζί πρώτα το ένα πλαϊνό και πώς συνεχίζει η τσάντα. Το καταλάβαμε? Το καταλάβαμε φαντάζομαι. Την ξαναβάζω λοιπόν στη θέση της ζαντούλα για να πάμε παρακάτω. Πάμε λοιπόν να δούμε τα υλικά που θα χρειαστούμε για αυτή την όμορφη τσαντάρα. Αυτή την όμορφη τσάντα. Λοιπόν, θα χρειαστούμε 3 κάπρι παρακαλώ. Θα περισσέψει νήμα, αρκετούτσικο από το τρίτο, αλλά να σας πω την αλήθεια, κάντε την έτσι μεγάλη, ωραία, γιατί φανταστείτε αυτή η τσάντα, πω θα σταματήσω πάλι, είναι 37 εκατοστά πλάτος και 36 εκατοστά ύψος. Μιλάμε για μια μεγάλη τσάντα, αλλά τόσο ελαφριά με το κάπρι, παιδιά, τόσο ελαφριά. Στο kit σας έχω βάλει ένα μίντι κόρτ 200 γραμμάρια που θα το χρειαστούμε μόνο για το κορδόνι αυτό που πηγαίνει περιμετρικά στη τσάντα. Θα περισσέψει και εδώ νήμα όπως καταλαβαίνετε. Χεράκια 80 εκατοστά τα λεπτά. Μπορεί να βάλετε, έχει πολλά χρώματα, πολλούς συνδυασμούς να κάνουμε. Εδώ εμείς συνδυάζουμε το κεντρικό με τα χεράκια και με τη φόδρα. Εσείς μπορείτε να το κάνετε και ανάποδα αν θέλετε. Θα χρειαστούμε τα 2 ωραία δερματάκια, ένα γάτζο, ένα κρίκο, ένα δεύτερο γάτζο και ένα ημίκυκλο, και για να μην μπερδεύεστε όλα αυτά θα τα βρείτε στα kit μαζεμένα τα υλικά για να μην μπερδευτείτε τι θα χρειαστείτε. Και μέσα στα kit υπάρχουν συνδυασμοί χρωμάτων απίθανοι και πανέμορφοι. Λοιπόν, σίγουρα θα χρειαστούμε μάρκερ εδώ, θα δείτε, γιατί έχουμε να πλέξουμε κάτι έτσι στο ημίκυκλο, λίγη φόδρα, βελονάκια εργονομικά νούμερο 4 για να πλέξω το νήμα, νούμερο 4,5 για το κορδόνι. Βγαίνει πιο ωραίο. Φυσικά όλα τα ραπτικά μας τα γνωρίζετε, τη βελόνα της μπετονιάς, λίγο καμβά που δεν είναι και απαραίτητος για κάτω στον πάτο και στο σώμα μέχρι αυτό το σημείο, όχι απαραίτητο όμως, τη βελόνα, την κλωστή, την πολυστερική, τη μεζουρίτσα μας και πάμε να ξεκινήσουμε τις ομορφιές μας. Θα αφήσω όλα τα υλικά στην άκρη εδώ, εδώ, θα κρατήσω αυτό που θα το θέλω, ένα κάπρι μόνο. Και πάμε. Αυτό είναι το γαλάζιο του ουρανού, έτσι το ονομάζουμε, ένα πολύ ωραίο χρώμα και μαζί με το φούξα το δείτε τελειωμένη την τσάντα σε post και θα τρελαθείτε κορίτσια, είναι πολύ ωραίο. Λοιπόν, για να ξεκινήσουμε από το πλαϊνό και για να το κατανοήσουμε θα ξεκινήσουμε να κάνουμε αυτό το κομμάτι πρώτα, θα σας το δείξω έτοιμο για να το κατανοήσετε. Αυτό εδώ είναι το πλαϊνό της τσάντας, που από εδώ και πέρα θα συνεχίσουμε να πλέξουμε το σώμα. Εμείς δηλαδή θα φτάσουμε να πλέξουμε αυτό το κομμάτι μαζί, που είναι το ένα μέρος της τσάντας. Σας τα δείχνω γιατί θέλω να κατανοήσετε τι θα κάνουμε. Εδώ λοιπόν είναι το πλαϊνό και η μισή τσάντα. Η μισή τσάντα είναι μέχρι και το κορδόνι. Ο λόγος που μπαίνει και το κορδόνι το κόκκινο σε αυτή την προκειμένη περίπτωση είναι ακριβώς για να μην φανεί πουθενά η ένωση που έχουν γίνει στα 2 κομμάτια. Θα πλέξουμε μαζί λοιπόν 2 τέτοια κομμάτια όπως τα βλέπετε εδώ. Ένα αυτό και άλλο ένα ίδιο. Ξεκινάει λοιπόν η τσάντα από το κέντρο, από αυτό το σημείο, και μαζί θα κάνουμε τώρα τα ανοίγματα για να γίνει το οβάλ κομμάτι. Για να κάνουμε τις διαστάσεις που θέλουμε στη τσάντα μας,
Αυτό θα κάνουμε. Θα χρειαστεί να βάλουμε κανονικά 48 συν 1 γαϊτανάκια. Τα 48 συν 1 γαϊτανάκια είναι αυτό εδώ το κεντρικό σημείο. Εδώ. Αυτό είναι για να καταφέρουμε να κάνουμε μια τσάντα 36 εκατοστά ύψος. Γι' αυτό χρειαζόμαστε 48 συν 1. Που αυτό θα πρέπει να σας πάει για αρχή 28 εκατοστά. Στο δικό μου λοιπόν χέρι, για να βγει τεντωμένα αυτά τα πρώτα γαϊτανάκια, τα 48 συν 1, τεντωμένα στο δικό μου χέρι βγαίνουν 28 εκατοστά. Αν για κάποιο λόγο θέλω να το κάνετε με άλλο νήμα, με ένα κατενέλα, με ένα τριπολίνο, μπορεί με το μίντι, μπορεί με ράφια, μπορεί οτιδήποτε, θέλω για αρχή αυτό εδώ να σας βγει 28 εκατοστά. Μετρήστε λοιπόν τα δικά σας στυλάκια σε αυτή την περίπτωση. Δεν παίζει κανένα ρόλο αν θα είναι μονός αριθμός ή ζυγός αριθμός. Και ακούστε τι θα κάνουμε τώρα. Εγώ δεν θα σας βάλω και τα 48 γαϊτανάκια, θα κάνω ένα δείγμα για να μπορέσω να σας δείξω αυτό το κομμάτι που παίζει ρόλο με τα ανοίγματα. Θα βάλω για παράδειγμα 12 θυλάκια συν 1. Μην ξεχαστούμε, εσείς θα βάλετε 48 συν 1. Με παρακολουθείτε, ναι? Μπράβο. Μπράβο τα κορίτσια μου. Μπράβο όλα τα κορίτσια μου. Λοιπόν, σας έχω βγάλει και ένα σχεδιάγραμμα, θα το βγάλω επάνω εδώ να το βλέπετε στον πάγκο. Οι σειρές που έχουμε να πλέξουμε για αυτή την περίπτωση είναι 10. Αυτό το οβάλ κομμάτι λοιπόν είναι 10 σειρές που θα πηγαίνουμε πίσω μπρος για να γίνεται το οβάλ. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Ένα, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10, 11, 12, συν 1. Γυρνάμε πίσω κάνοντας ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Φτάνουμε εδώ και στο θυλάκι που έχουμε εδώ στο τέλος θα βάλουμε, όπως λέει και το σχέδιό μας, 3 άριχτα. Πάμε. Και είναι οι πρώτες αυξήσεις που βάζουμε στο οβάλ κομμάτι. 1, 2, 3. Και ακούστε τι θα κάνουμε σε αυτό το σημείο. Για όλες τις σειρές αυτές τις 10, γιατί δεν θέλω να μπερδευτείτε και να στεναχωρηθείτε και να πείτε δεν μου βγήκε ή δεν μπορώ να το κάνω, θα μου βάλετε από ένα μάρκερ σε αυτή το κομμάτι που θα βάζουμε συνέχεια ανοίγματα. Θα βάλω λοιπόν ένα στο πρώτο εδώ θυλάκι που έβαλα, θα βάλω και ένα στο τρίτο εδώ θυλάκι που έφτιαξα και θα ξέρω ότι από το ένα μάρκερ μέχρι το άλλο είναι οι αυξήσεις μου. Αυτό για να μην μπερδευτούμε. Συνεχίζω από κάτω πλευρά, πηγαίνοντας δηλαδή έτσι θα πάμε περιμετρικά και θα γυρίζουμε και κάνω ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Σε αυτό το σημείο είναι και δεν είναι θυλάκια, ξέρετε, μην μπερδευτείτε. Μετρήστε να έχετε 11 θυλάκια και από αυτή την πλευρά, καταλαβαίνετε γιατί είναι 11, στο 12ο είναι εκεί που βάλαμε τα τρία ανοίγματα, τις τρεις αυξήσεις. Φτάνουμε και εδώ στο τελευταίο. Εδώ.
Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεκτό μας και πάμε τώρα. Για να μας βγει ωραία το σχέδιο, σε αυτό το σημείο θα πλέξουμε πιάνοντας το μπροστινό θυλάκι, δηλαδή κάνοντας front loop άρεχτο, εδώ, πιάνοντας αυτό εδώ. Βλέπουμε την πίσω πλευρά του πλεκτού. Σε όλες από τις 10 σειρές, όταν θα βλέπουμε την πίσω πλευρά του πλεκτού, θα κάνουμε front loop άρεχτο. Όταν βλέπουμε την κανονική πλευρά, θα πλέκουμε κανονικά το άρεχτό μας, τα άρεχτά μας. Άρα θα πιάνω τη μία γραμμούλα την μπροστινή από κάθε θυλάκι, εδώ, τη μία γραμμούλα, και θα προχωρήσω πάλι μέχρι να φτάσω στο σημείο που είναι τα μάρκερ μου. Τη μία γραμμούλα. Στη σειρά αυτή λοιπόν θα κάνω μόνο front loop άρεχτα, γιατί βλέπω την πίσω πλευρά του πλεκτού μου. Και εδώ. Και φτάσαμε στο σημείο που είναι τα μάρκερ. Βγάζω το μάρκερ, θα το ξαναβάλω. Και έχουμε τώρα τα 3 πρέπει να γίνουν 6, που σημαίνει θα βάλουμε 2 άρεχτα σε κάθε θυλάκι από τα 3. Πάμε λοιπόν εδώ στο πρώτο θυλάκι στις γωνίες από τα 3 που είχαμε, να βάλουμε τα 2 άρεχτα και να φτιάξουμε τις καινούριες μας αυξήσεις. 1, που σε αυτό το πρώτο το 1 θα βάλω πάλι ένα μάρκερ, το μάρκερ μου δηλαδή, άρα θα είναι το πρώτο θυλάκι που θα βάλω πάλι τις αυξήσεις. Βάζω ένα δεύτερο άρεχτο μέσα στο ίδιο θυλάκι, πάω εδώ στο μεσαίο και βάζω πάλι 2 άρεχτα, θέλω σύνολο να γίνουν 6. Και πάω και εδώ στο τελευταίο και βάζω 2 άρεχτα. Εδώ. Πάλι σε αυτό το τελευταίο θα βάλω το μάρκερ μου για να ξέρω ότι εδώ τελειώνουν οι καμπύλοι μου. Και όπως αντιλαμβάνεστε, σε κάθε σειρά από τις 10 που θα πρέπει να ολοκληρώσω, θα προσθέτω 3 καινούρια άρεχτα, ώστε να φτιάξω ωραία την καμπύλη, την οβάλ για το πλαϊνό. Συνεχίζω με ένα άρεχτο σε κάθε θυλάκι, πάντα front loop. Και αν έχετε βάλει τα μάρκερ θα δείτε πόσο ωραία και ξέγνιαστα θα πλέκετε, χωρίς να φοβάστε ότι δεν έχετε μετρήσει σωστά κάθε φορά. Γιατί μην ξεχνάτε, το δικό σας πλεκτό θα είναι πολύ μεγαλύτερο από το δείγμα που έχω εγώ τώρα αυτή τη στιγμή εδώ. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεκτό μας και πάμε άλλη μία φορά να δούμε τα ανοίγματα και πώς προχωράμε. Είμαστε κανονικά όλο το θυλάκι, το πιάνουμε σε αυτή τη σειρά, ένα λάξ πάει και κάνουμε από ένα άρεχτο σε κάθε θυλάκι. Εδώ βλέπουμε την καλή πλευρά, άρα δεν θα πιάσουμε front loop το άρεχτο. Και κάνουμε από ένα άρεχτο σε κάθε θυλάκι μέχρι το μάρκερ μας.
Εδώ λοιπόν φτάσαμε στο κομμάτι που πρέπει πάλι σε αυτό την καμπύλη να προσθέσουμε 3 άριχτα και τι λέει το σχέδιό μου. Έχουμε αυτή τη στιγμή 6 θυλάκια, έτσι, από εδώ μέχρι εδώ είναι 6 θυλάκια και θα βάλουμε 2 άριχτα στο πρώτο, 1 άριχτο στο επόμενο, 2, 1, 2, 1 και έτσι θα έχουμε προσθέσει πάλι 3 και έτσι τα 6 θα έχουν γίνει 9. Πάμε λοιπόν να το δούμε άλλη μία, βγάζουμε πάντα το μάρκερ και δεν ξεχνάμε να το ξαναβάλουμε. Εδώ πιάνουμε όλο το θυλάκι. Ξεκινάμε με 2 άριχτα σε αυτό το θυλάκι, πάω στο πρώτο, όχι εδώ, στο πρώτο που έβαλα, γιατί έβαλα 2 άριχτα εδώ, προσέχτε το και αυτό. Στο επόμενο θα βάλω 1 άριχτο, δύο άριχτα στο τρίτο, 1 άριχτο στο τέταρτο, 2 άριχτα στο πέμπτο και ολοκληρώνουμε στο έκτο με 1 άριχτο. Εδώ βγάζω πάλι το μάρκερ, το βάζουμε εδώ και έτσι ξέρουμε το σημείο. Προχωράμε λοιπόν με τον ίδιο τρόπο ακριβώς όπως σας έδειξα. Προχωράμε πάλι με τα άριχτα κανονικά, εδώ, και αυτό πρέπει να το επαναλάβουμε για 10 σειρές, υπολογισμένη και η πρώτη σειρά, τα πρώτα δηλαδή άριχτα που περάσαμε και βάλαμε τα 3 σε 3 αυξήσεις. Τελικά μετά τις 10 σειρές όπως καταλαβαίνουμε, σύνολο εδώ θα πρέπει να έχετε 30 θυλάκια, γιατί προσθέτοντας 3, 3, 3, τα 3 γίνονται 30 με τις 10 σειρές. Εκεί λοιπόν θα έχετε φτιάξει μια πολύ όμορφη ομορφιά οβάλ όλο το πλαϊνό που θα έχει φτάσει να έχει διαστάσεις 13 εκατοστά φάρδος και 36 εκατοστά το ύψος. Αυτό που θέλω να μου προσέχετε πολύ και που μου αρέσει και πραγματικά θα σας βγει πολύ πιο ωραίο, στις σειρές που βλέπετε το πίσω μέρος εσείς στο πλεχτό θα κάνετε front loop για να βγαίνει αυτή η γραμμούλα και στις σειρές που βλέπετε την κανονική σειρά όπως εδώ που συνεχίζω εγώ θα πιάνετε όλο το θυλάκι. Και με αυτόν τον τρόπο θα φτάσουμε να δημιουργήσουμε αυτό εδώ την ομορφιά. Να την. Αυτό. Εδώ λοιπόν έχουν μπει τα 48 συν 1 γαϊτανάκια για να μπορέσουμε να έχουμε τα 28 εκατοστά ύψος. Βάζοντας λοιπόν και τις αυξήσεις εδώ στις 10 αυτές σειρές, το ύψος μας φτάνει 36 εκατοστά. Το σχεδιάγραμμα που σας έχω φτιάξει είναι ακριβώς οι αυξήσεις από μάρκερ σε μάρκερ. Είναι αυτό εδώ το σημείο δηλαδή και μόνο. Το υπόλοιπο αντιλαμβανόμαστε μόνο άριχτα. Τι άλλο κολπάκι έχει εδώ, το είπαμε και αυτό το επαναλαμβάνω άλλη μια φορά. Η σειρά που βλέπουμε την ανάποδη πλέκουμε front loop και τη σειρά που βλέπουμε την καλή πλέκουμε κανονικά άριχτα. Αυτό ήταν μέχρι εδώ. Και αυτό το κομμάτι έχει τελική διάσταση 13 εκατοστά το φάρδος του και 36 εκατοστά το ύψος του. Τι κάνουμε λοιπόν τώρα από εδώ και πέρα? Από εδώ και πέρα έχουμε απλά να πάρουμε το πλεχτό μας και να συνεχίσουμε να κάνουμε μόνο άριχτα μέχρι να φτάσουμε 24 εκατοστά. Σε αυτό το σημείο εδώ που έχω φτάσει και έχω κάνει αυτές τις 10 σειρές, να ξέρετε ότι εμένα μου έχουν φτάσει και έχουν γίνει 124 θυλάκια περιμετρικά. Αν κάπου βοηθάει, μην μπερδευτείτε πολύ με τα θυλάκια τα τελικά, εσείς κοιτάξτε τα εκατοστά. Για πολλούς λόγους, η κάθε μια μας πλέκει διαφορετικά. Τι έχω να κάνω από εδώ και πέρα τώρα? Εδώ λοιπόν θα σηκώσω ένα γαϊτανάκι και θα συνεχίσω να πλέκω περιμετρικά άριχτα, χωρίς αυξήσεις, χωρίς κάτι άλλο, πιάνοντας όλο το θυλάκι και πάντα τι θα κάνουμε? Όταν βλέπουμε την καλή πλευρά του πλεχτού θα κάνουμε πάλι ολόκληρο το άριχτο, όταν βλέπουμε την ανάποδη του πλεχτού θα κάνουμε front loop. Εδώ λοιπόν γιατί βλέπω την καλή καταλαβαίνω από μόνη μου ότι θα πάω και θα κάνω ένα άριχτο πιάνοντας όλο το θυλάκι. Θα προχωρήσουμε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο κάνοντας όλη τη σειρά περιμετρικά. Εδώ ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι, το κλασικό και όμορφο αρχοντικό άριχτο.
Θέλω να σας πω πόσο όμορφα πλέκεται αυτό το νήμα το κάπρι. Πόσο αέρινα, πόσο στα κάτω, πόσο... Το λέτε κι εσείς συνέχεια, εγώ έχω χαρεί να το πλέκω στα βίντεο, ξεκουράζει ακόμα και τα χέρια μου. Εδώ λοιπόν, θα προχωρήσετε με αυτόν τον τρόπο όλη τη σειρά μας. Θα μου κάνετε από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι, θα πάτε από εδώ, θα γυρίσετε και σε αυτό το σημείο, με την τελευταία κιόλας αυτή σειρά, θα είναι το κομμάτι που μετά ξεκινάει και είναι το πλαϊνό. Από εκεί και πέρα θα πλέξουμε μέχρι να φτάσουμε 24 εκατοστά μέχρι το κέντρο. Από εδώ δηλαδή, από το κέντρο του πλεχτού, από αυτό το σημείο, μέχρι 24 εκατοστά ύψος στο σύνολο. Και καθίστε να σας το δείξω στο έτοιμο για να το καταλάβουμε. Λοιπόν, εδώ είναι το πλαϊνό μας. Να το, αυτό που πλέξαμε μόλις τώρα. Εδώ, για να το δείτε λίγο καλύτερα. Να το. Αν το κεντρήσουμε εδώ στο κέντρο, το διπλώσουμε, το κομμάτι που έχω κάνει εδώ στην τσάντα είναι 24 εκατοστά από το κέντρο του πλαϊνού μέχρι και εδώ. Και ακριβώς ένα ίδιο κομμάτι είναι το υπόλοιπο κομμάτι της τσάντας. Να το. Με όμορφα αρχοντικά άριχτα, σιγά σιγά, και το μόνο που έχουμε να πετύχουμε είναι στην αρχή τις αυξήσεις για το κομμάτι που έχει να κάνει με το πλαϊνό. Να τη τσαντούλα. Και έχουμε φτάσει στο σημείο λοιπόν που έχουμε κάνει το κομμάτι μας που είναι 24 εκατοστά το καθένα πάνω κάτω, 24 επί 36 ύψος, και θα πάμε να δούμε την ένωσή της. Μου προσέχετε να τα έχετε βάλει όντως ίσια τα κομμάτια, να έχετε διπλώσει σίγουρα στη μέση πριν ξεκινήσετε, και εδώ θα κάνουμε ένα ένομα με το βελονάκι και με το νήμα μας. Έτσι, για να βλέπουμε διαφορετικά και όμορφα πράγματα. Λοιπόν, πάμε εδώ λοιπόν για να βοηθήσει, θα το έχω ανοιχτό επίτηδες στο πλεχτό, για να βλέπετε εσείς τι θα κάνω. Θα πιάσω το ένα θυλάκι από εδώ, στο μέσα του, και απέναντι θα μπω από πάνω και μέσα. Δείτε το λίγο. Πάμε πάλι άλλη μία. Αφήνω το νήμα εδώ σε αναμονή. Έχω το θυλάκι. Πιάνω το θυλάκι που είναι από τη μέσα πλευρά, που θα γίνει το ένομα. Εδώ. Και εδώ πάω από πάνω. Δεν πάω από κάτω, από πάνω. Έχω λοιπόν δύο θυλάκια στο βελονάκι. Ξεκινάω και στερεώνω το πρώτο με το νήμα μου. Περνάω και από τα δύο και είμαι εδώ. Πάμε λοιπόν να το ξαναδούμε άλλη μία. Πάμε στο επόμενο θυλάκι από εδώ, επάνω. Πάμε στο διπλανό, εδώ. Περνάω το νήμα μου. Και εδώ. Σφίγγουμε λίγο όσο μπορούμε. Εγώ σας το έχω αρκετά χαλαρό και ανοιχτό για να μπορείτε να δείτε ακριβώς τι κάνω. Μπαίνω εδώ στο θυλάκι, αφήνω το νήμα να πάει από κάτω από το πλεχτό μου, πάω στο διπλανό θυλάκι από εδώ και τώρα παίρνω το νήμα μου και τα κλείνω όμορφα όμορφα όλα μαζί. Το βελονάκι σας θα πηγαίνει λίγο σταυρωτά, όπως λέμε, λίγο στριφτά. Εδώ. Δεν βολεύει έτσι πως είμαι, να ξέρετε. Εδώ. Αφήνω πάλι το νήμα μου κάτω, μπαίνω εδώ. Και βγαίνω μέσα από όλα τα θυλάκια. Πάμε να το δούμε λίγο ακόμα. Μπαίνω εδώ, πάω στο διπλανό εδώ θυλάκι. Το νήμα είναι από κάτω. Έχω τρία λοιπόν στο βελονάκι μου. Δείτε τα τώρα έτσι να το μαζέψω να το δείτε. Έχω τρία. Παίρνω το νήμα και το περνάω μέσα από όλα με προσοχή. Να μην μου φύγουν. Εδώ. Πάμε και λίγο παρακάτω. Όσο προχωράει θα είναι και πιο εύκολο και για σας. Πάλι το νήμα από κάτω. Μπαίνω. Έχω τρία. Παίρνω το νήμα που είναι σε αναμονή κάτω από το πλεχτό μου. Εδώ. Από πάνω το βελονάκι έχω τρία. Είναι μια πολύ ωραία ένωση. Δεν φαίνεται τόσο πολύ.
Και είναι πάρα πολύ όμορφη. Δείχνει όπως κάναμε το front loop πριν, ένα τέτοιο παιχνίδισμα θα κάνει στο τελικό του, να τελειώσουμε. Θα προχωρήσω εγώ λίγο τώρα για να μπορέσουμε να πάμε στα επόμενα βήματα. Εδώ. Να το, για δείτε το λιγάκι και τελειωμένο. Έγινε όλη η ένωση των δύο κομματιών. Να την η τσαντούλα μας, η τσαντάρα μας βασικά. Η δικιά μας, η δικιά μου και η δικιά σας είναι. Λοιπόν, πάμε τώρα να δείτε τι θα κάνουμε. Δεν θα κόψουμε το νήμα σε αυτό το σημείο. Θα φέρω εδώ το πλεχτό και θα συνεχίσουμε όπως είμαστε και θα κάνουμε περιμετρικά, όπως φαίνεται εδώ, μία σειρά βουβό και μόνο. Αυτό γίνεται γιατί ταιριάζει πολύ με το κάτω που έχουμε κάνει μία front loop και μία απλό άριχτο και να δείχνει μία ομορφιά. Πάμε να δούμε τι θα κάνουμε. Όπως είμαστε εδώ λοιπόν και έχουμε τελειώσει το ένωμά μας με το βελονάκι, πάμε στο πάνω μέρος και κάνουμε μόνο βουβά. Εδώ. Όχι άριχτα, μόνο βουβά. Μπαίνουμε εκεί που νομίζουμε ότι βολεύει για να κάνουμε ένα ωραίο βουβό και να μην δείχνει το ένα πιο μακρύ, το αλυσιδάκι και το άλλο πιο κοντό. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν θα συνεχίσουμε και θα κάνουμε όλο το πλεχτό μας. Βλέπετε, αυτό λοιπόν θα γίνει περιμετρικά. Ας μην χάνουμε χρόνο να το δούμε μαζί, γιατί πραγματικά έχουμε τόσα άλλα να δούμε τώρα. Τόσο ωραίες ομορφιές. Λοιπόν, θα το αφήσω λίγο στην άκρη. Δεν θα το ολοκληρώσω εγώ αυτή τη στιγμή αυτό. Και πάμε να δούμε μαζί πώς θα φτιάξουμε αυτό το κορδόνι. Που ποια είναι η ουσία αυτού του κορδονιού τελικά? Πέρα από το στυλ, πέρα από την άποψη, πέρα ότι γίνεται κούμπομα, είναι ακριβώς αν δεν θέλετε να φαίνεται αυτή η γραμμούλα του ενώματος. Αλλά και να φαίνεται δεν πειράζει. Αν σας αρέσει εσάς, κάνετε ό,τι θέλετε. Αυτό είναι και η δημιουργία μιας τσάντας. Κάνουμε αυτό που εμάς μας αρέσει και φτιάχνουμε τα δικά μας στυλ και τη δικιά μας άποψη σε μία τσάντα ή σε ένα γενικά χειροποίητο αντικείμενο. Λοιπόν, θα αφήσω στην άκρη λοιπόν αυτό το ωραίο πλεχτό, για λίγο θα είναι, και πάμε να πιάσουμε το μίντι που θα κάνουμε το κορδόνι και θα δείτε μια πολύ ωραία πλέξη. Είναι το μίντι το φούξια και μάλιστα εδώ έχω ανοιχτό, άρα θα πάρω το ανοιχτό να το δούμε. Θα αλλάξω βελονάκι, θα χρησιμοποιήσω το νούμερο 4,5 γιατί η πλέξη αυτή σφίγγει αρκετά. Το 4,5 είναι σε κίτρινο χρώμα. Βλέπετε, κάθε χρώμα διαφορετικό, να μην μπερδεύουμε τα βελονάκια μας, να κοιτάμε συνέχεια τι νούμερο είναι. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Θα χρειαστεί να βάλουμε για αρχή 2+1 γαϊτανάκια. Εδώ θα αφήσουμε αρκετό νήμα στην αρχή, γιατί θα κάνουμε το ένομα και γιατί θα βάλουμε τα μεταλλικά και χρειαζόμαστε για να ράψουμε μετά στο τέλος του κορδονιού. Ξεκινάω λοιπόν από εδώ να βάλω τα 2+1 γαϊτανάκια που χρειάζομαι. 1, 2+1. Πάμε λοιπόν εδώ στο πρώτο και κάνουμε ένα άριχτο. Στο δεύτερο πάλι ένα άριχτο. Προσέχτε με τώρα. Το βελονάκι μου θα μείνει σταθερό. Θα γυρίσω και θα γυρνάω συνέχεια μόνο το πλεχτό μου. Γυρνάω λοιπόν το πλεχτό μου εδώ. Και το επόμενο βήμα μου είναι εδώ και εδώ να κάνω από ένα άριχτο με τον τρόπο που θα δείτε.
μπαίνω, παίρνω νήμα, τα κρατάω, μπαίνω στο επόμενο, εδώ θυλάκι, παίρνω νήμα, τα κρατάω, παίρνω νήμα και τα κλείνω όλα μαζί. Σφίγγω λίγο, όχι πάρα πολύ. Βελονάκι σταθερό, γυρνάω πάλι το πλεκτό μου. Από εδώ και πέρα θα πλέκω συνέχεια μέσα σε αυτές εδώ τις γραμμούλες που δημιουργούνται. Στην πλευρά που είναι, εδώ είναι η καλή μου και εδώ είναι η ανάποδη. Κάθε φορά που θα πλέκω στην ανάποδη θα φέρνω το νήμα μπροστά, εδώ. Όταν θα πλέκω από την άλλη πλευρά δεν θα χρειαστεί να κάνω τίποτα με το νήμα, αυτό να μην μου ξεχνάτε. Μπαίνω εδώ στη γραμμούλα την πρώτη, παίρνω νήμα, κρατάω τα δύο, μπαίνω στην επόμενη γραμμούλα εδώ που στην αρχή θα δυσκολεύεστε λίγο, παίρνω νήμα, έχω 3 στο βελονάκι μου και γενικά θα έχω πάντα 3 στο βελονάκι. Παίρνω νήμα, τα κλείνω και τα 3 μαζί. Σφίγγω λίγο. Βελονάκι σταθερό, γυρνάω πάλι το πλεκτό μου και είμαι από την καλή. Αφού είμαι από την καλή, το νήμα μου δεν θα το φέρω μπροστά, θα το αφήσω εκεί όπως είναι. 1-2 γραμμούλες έχω πάλι. Πάμε να το δούμε. Εδώ, τα κρατάω. Έχω 3 πάλι στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, τα κλείνω όλα μαζί. Γυρνάω το πλεκτό μου, φέρνω και το νήμα μου μπροστά, γιατί είμαι στην ανάποδη πλευρά και έχω πάλι 1-2. Πάμε. Κρατάω τα 2. Παίρνω εδώ το επόμενο. Παίρνω νήμα, τα κλείνω και τα 3 μαζί. Γυρνάω πάλι το πλεκτό μου. Από πίσω το νήμα μου κανονικά όπως έρχεται και πάμε τώρα. Έχουμε 1-2, 3. Εδώ θα πάμε. 1-2. Τα κρατάω. Πάω στο δεύτερο. Γυρνάω το πλεκτό μου. Στα 2 πρώτα από αυτά εδώ τα βλέπετε, είναι 1, 2, 3 ή θα γίνουν και περισσότερες. Εσείς θα μπαίνετε πάντα στα 2 πρώτα. Εδώ. Τεντώνετε λίγο εδώ το νήμα που ήρθε μπροστά. Μπαίνετε στο δεύτερο. Μένουνε 3. Τα κλείνω και τα 3. Ας το δούμε λίγο ακόμα. Γυρνάω πάλι το πλεκτό μου. Φέρνω το νήμα κανονικά μπροστά. Πάμε. Παίρνουμε πάλι το πρώτο. Εδώ θα σας πιέζει λίγο. Το νήμα θα είναι λίγο σφιχτό, αλλά δεν πειράζει. Θα τα καταφέρουμε. Αυτό θέλουμε κιόλας. Να είναι σφιχτό αυτό το κορδόνι. Εδώ είμαστε από την καλή. Το νήμα μένει από αυτή την πλευρά. Τα κρατάω. Πάω εδώ στο δεύτερο. 3 μένουν όπως πάντα. Παίρνω νήματα, κλείνω όλα μαζί. Πάμε να το δούμε μία ακόμα φορά. Είμαι από την ανάποδη, παίρνω το νήμα μου μπροστά εδώ. Είπαμε, αυτό μόνο δεν θέλω να ξεχνάτε. Προσέχετε να πιάνετε το πρώτο και το δεύτερο εδώ νεύρο που εμφανίζονται. Εδώ. Και προχωράμε με αυτόν τον τρόπο μέχρι να φτάσουμε και το κορδόνι μας να έχει 82 εκατοστά.
Συνεχίζουμε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο, πάντα σταθερό το βελονάκι, γυρνάμε το πλεκτό μας μέχρι να φτάσουμε να κάνουμε 82 εκατοστά μήκος, δηλαδή θα κάνουμε αυτό εδώ. Για να μην σας μπερδεύει, εδώ έχει αρχίσει και σχηματίζεται, θα κάνει αυτό εδώ σαν να είναι, το βλέπετε, σαν να είναι πλεγμένο, σαν να είναι ψάθα θα γίνει στο τέλος. Είναι η ανάποδη του που δεν μας νοιάζει πως θα είναι και η καλή του. Αυτό εδώ. Όταν φτάσει 82, φυσικά 82 και τη δική μου τσάντα, εσείς τι μπορείτε να κάνετε? Αν η τσαντούλα σας βγήκε λίγο πιο ψηλή, λίγο πιο φαρδιά, λίγο κάτι, εσείς απλά θα πάτε και θα μετρήσετε ότι είναι καλά το κορδόνι και αν δεν είναι θα προσθέσετε λίγες ακόμα σειρές. Αν κάνανε μεγαλύτερο θα μειώσετε μερικές σειρές. Τι κάνουμε τώρα? Στη μία πλευρά θα βάλουμε αυτό το ωραίο ημικύκλιο, μεταλλικό ημίκυκλο όπως θέλετε, και το γάτζο. Αυτά τα δύο θα γίνουν με τη βελόνα μπετονιά και το νήμα μας που έχουμε αφήσει στην άκρη εδώ. Θα πάμε και θα βάλουμε το γάτζο από μέσα, τραβήξουμε εδώ το νήμα, θα γυρίσουμε λίγο το πλεκτό μας σε αυτό εδώ το κομμάτι, γι' αυτό αφήσαμε και το νήμα στην αρχή, εδώ. Να πηγαίνει στην πίσω πλευρά εδώ όπως το βλέπετε. Εδώ λοιπόν και ενώνουμε, ράβουμε σιγά σιγά και ωραία. Περνάμε 2-3 πονταρισιές όπως λένε οι γιαγιάδες μας με τις κλωστές. Πονταρισιά δεν το λέμε αγόρια? Δεν το ξέρετε? Θα στερεώσετε μετά ωραία και το νήμα πάντα από την πίσω πλευρά. Το καταλαβαίνουμε αυτό. Εδώ. Το πιάνετε κάπου εδώ από μέσα και τα δύο κομμάτια. Απλά προσέχετε τις σύνες γιατί οι βελόνες μπορεί πολύ εύκολα να σπάσουν αν πιάσει ίνα. Κόβουμε λοιπόν εδώ το κομμάτι αυτό και επαναλαμβάνουμε το ίδιο πράγμα για να μπει ο κρίκος. Το ημίκυκλο, αυτό που έχουμε εδώ για να μπει. Τι κάνουμε τώρα? Έχουμε ετοιμάσει το επόμενό μας βήμα στην τσάντα, εφόσον έχουμε τελειώσει φυσικά και το περιμετρικό, αυτό το βουβό που κάνουμε πάνω, είναι να υπολογίσουμε που θα μπει. Μία καλή ιδέα είναι να ξεκινήσετε από το κάτω μέρος που έχει μπει ο κύκλος, ο ημίκυκλος εδώ, και να πάτε να το ράψετε πάλι με το ίδιο το νήμα, το μοβ, αυτό εδώ που έχουμε, που θα μπαίνετε μέσα στο θυλάκι, το μπλε, εδώ που έχουμε το γαϊτανάκι το ένομα, για να καταλάβετε, εδώ, κρυφά, δεν θέλουμε να φανεί πουθενά το μόβο όπως καταλαβαίνετε, το φούξια που έχω στα χέρια μου, συγγνώμη. Θα μπούμε λοιπόν εδώ, θα μπαίνετε από μέσα ξανά κάπου κοντινά, μέσα σε αυτά εδώ τα θυλάκια, εδώ, να μπαίνει μέσα δηλαδή η βελόνα σε αυτά τα θυλάκια, να πιάνεις στο κέντρο περίπου από το κορδόνι το φούξια και να κρύβεται παντού αυτή η ένωση που κάνουμε. Σιγά σιγά ξανά πάλι μέσα σε ένα από τα θυλάκια αυτά και προχωράμε με αυτόν τον τρόπο να ράβουμε και να ενώνουμε και ράβουμε μέχρι και εδώ στην πλάτη, σε αυτό το σημείο. Αυτό το κομμάτι μπροστά μετά θα μείνει κενό, θα μείνει ανοιχτό, είναι το κούμπομα. Θα σας το δείξω και στην έτοιμη, βλέπετε αυτό δεν είναι ραμμένο σε αυτό το σημείο. Τι έχει μείνει μετά ρε κορίτσια, τι έχει μείνει? Έχουνε μείνει τα χεράκια. Ξέρετε πόσο εύκολα είναι τα χεράκια? Λοιπόν, θα σας υπολογίσω που τα έχω βάλει εγώ γιατί ξέρω θα με ρωτήσετε και θα σας αρέσουν πολύ που είναι τα χεράκια. Αυτά λοιπόν από το κέντρο εδώ του πλεχτού έχουν μπει στα 8 εκατοστά. Δηλαδή από το κέντρο του ενώματος, εδώ στα 8 εκατοστά από τη μία και 8 εκατοστά από την άλλη, εδώ δηλαδή και εδώ, έχω βάλει και έχουμε ράψει τα χεράκια από τη μέσα πλευρά, εδώ. Και γύρω στα 4 με 5 εκατοστά προς τα μέσα. Εσείς μπορείτε να τα βάλετε και απ' έξω άμα θέλετε τα χεράκια. Εσείς θα αποφασίσετε. Εμένα μου άρεσε από μέσα. Πήρα πάλι δηλαδή τη βελόνα την πετονιά, αυτήν εδώ, με το νήμα το μπλε και έκανα, στερέωσα καλά και προσπαθώντας να μην φαίνεται μπροστά η ένωσή μου, βλέπετε, πιάνοντας από μέσα και ράβοντας και έχω κάνει και ένα τελευταίο εδώ ένομα για να κρατήσει το χεράκι να μην κουνιέται. Θα πάω όμως όλα αυτά να σας τα δείξω στην έτοιμη τώρα, στην έτοιμη τσαντούλα.
Λοιπόν, θα την ανοίξω πάλι την τσαντούλα να τη δούμε μαζί, τώρα που κατανοήσαμε τι φτιάξαμε. Εδώ είναι το κούμπομα που βλέπετε, αυτό το κομμάτι έχει μείνει χωρίς να ραφτεί. Όλο το υπόλοιπο είναι ραμμένο εδώ, πίσω στην πλάτη. Και αυτό έχει μείνει εδώ και είναι 82 εκατοστά μήκος. Έχει ραφτεί ο γάτζος, το ημίκυκλο και μένει τώρα μέσα μετά να σας δείξω τα χεράκια και τα πλαϊνά. Αυτή είναι η τσάντα κανονικά που θα έχετε. Τα χεράκια λοιπόν στα 8 εκατοστά ραφτήκανε. Αν δείτε έχω περάσει και μια φορά θηλίτσα εδώ το νήμα το ραπτικής για να κρατήσει το χεράκι, δηλαδή πάνω από τις τρυπούλες. Οι τρυπούλες είναι στα 2. Είναι 2 και από μέσα θα τα έχετε μέχρι εδώ. Σε αυτό το σημείο λοιπόν για να σταθεροποιηθεί πέρασα άλλη μια φορά το νήμα. Το επόμενο που έχουμε να κάνουμε είναι να ράψουμε τα ωραία τα μπουκονάκια εδώ στο πλάι ακριβώς και στο κέντρο του πλεχτού μας, στο πλαϊνό μας και να βάλουμε το γάτζο και το γκρίκο. Αυτό είναι όλο κορίτσια. Μετά τι μένει? Η φόδρα καλαθάκι. Τίποτα, θα πάτε στο βίντεο που κάνω τις φόδρες, θα πάτε τώρα να το δείτε, τώρα. Θα το δείτε και κάτω στα link και στην περιγραφή, πώς βάζουμε φόδρα σε τσάντα, φόδρα καλαθάκι, έτσι την ονομάζουμε. Αν θελήσετε, στο κάτω μέρος εμείς για θέμα βίντεο βάλαμε ένα μικρό κομμάτι καμβά, πολύ μικρό, πριν βάλουμε τη φόδρα και έχει να πάρει μόνο τον πάτο και μέχρι σε αυτό το σημείο των πλαϊνών. Εδώ δεν είναι και απαραίτητο, εσείς αποφασίζετε. Είναι μία τσαντάρα που δεν έχει όνομα ακόμα, αλλά ξέρω ότι θα κάνει το χαμό της. Ξέρω ότι θα γίνει χαμός. Είναι πανάλαφρη. Είναι μία τσαντάρα που ακόμα δεν έχει όνομα. Ειλικρινά θέλω τη βοήθειά σας. Γράψτε μου ονόματα από κάτω και εμείς θα την ονομάσουμε όπως θα μας πείτε. Είμαι η Κατερίνα, είναι το κανάλι της Handybrand, είναι αυτή η ομορφιά. Δεν θα πιστεύετε ότι η 2,5 κάπρι είναι τόσο ελαφριά για νήμα. Το λέω και θα το ξαναλέω συνέχεια. Θέλω τώρα εσείς να πάτε να δείτε όλα τα kit συνδυασμών που σας έχουμε φτιάξει για σας με αυτή την ομορφιά. Και τι άλλο θα κάνετε? Κουδουνάκι. Πατήστε το κουδουνάκι, να τα λέμε κάθε εβδομάδα σε ένα νέο βίντεο μαζί. Φιλάκια πολλά κορίτσια μου. Ευχαριστώ για την παρέα σας. Γεια σας.